προχωράμε κυρίες και κύριοι για να δούμε ένα άλλο κολάτσισμα. Αυτό είναι χρυσό κολάτσισμα. Υπήρξαν αντιδράσεις χθες το βράδυ. Πολλές αντιδράσεις. Υπήρξαν και θετικές απόψεις για την... δεν ποινικοποιείται σε καμιά περίπτωση. Ποινικοποιείται όμως η πρόθεση και η ενέργεια του εργοδότη να δίνει τόσα λεφτά στους εργαζόμενους όταν ρίχνει το καράβι στην ξέρα. Ξέρω επίσης ότι υπάρχουν αντιδράσεις και προς το πρόσωπό μου. Ήδη βλέπω ότι κάποιοι αρχίζετε και τσαμπουνάτε μερικά περίεργα πράγματα, πόσα έπαιρνε ο Χίος στο Άλτερ όταν ήταν εκεί. Ο Χίος στο Άλτερ από το 2002 μέχρι το 2005 που τον έδιωξαν, από το 2002 είναι πολύ εύκολο να βρείτε τους μισθούς του. Όταν τους βρείτε, να τους αναρτήσετε όπου θέλετε. Εγώ την έρευνα για το Άλτερ θα τη συνεχίσω. Ξέρετε γιατί? Γιατί θέλουμε όλοι και εμείς και... Δεν μπορεί να μείνουν άνεργοι τόσοι άνθρωποι. Και δεύτερον, δεν μπορεί ένας σταθμός ο οποίος είχε μεγάλο ενημερωτικό γκέλ, ειδικά τους τελευταίους μήνες, να μείνει στο περιθώριο όπως θέλουν οι κυβερνώντες. Αυτά εσείς, αν δεν τα σκέφτεστε, σας τα υπενθυμίζει ένας απλός και ταπεινός δημοσιογράφος. Εγώ θα κάνω το παν, σε συνεργασία με τους εργαζόμενους του Άλτερ και σε συνεργασία με την εργοδοσία, να ανοίξει ο τηλεοπτικός σταθμός. Πρέπει το Άλτερ να μείνει ζωντανό. Πάμε λοιπόν να δούμε μερικούς μισθούς, που μερικοί παρεξηγήσατε τις προθέσεις μου, γιατί εγώ θέλησα να ποινικοποιήσω τους μισθούς. Όχι κύριοι, δεν ποινικοποιώ τους μισθούς. Ένας από τους λόγους που βούλιαξε το Άλτερ ήταν και αυτή η μισθή που βλέπετε εδώ. Όπως του Γενικού Διευθυντή Ειδήσεων και Ενημέρωσης, του κυρίου Σφαέλου, ο οποίος έπαιρνε τόσα λεφτά. Όχι ο κύριος Σφαέλος που τα έπαιρνε, αλλά αυτοί που του τα έδιναν. Γιατί τόσα λεφτά? Πληροφορίες θέλουν τον κύριο Σφαέλο να παίρνει περισσότερα λεφτά. Εγώ τέτοιες πληροφορίες. Πάντως, εγώ, Στέφανε, εκείνο που ξέρω είναι ότι. Αυτό το χρόνο τα έπαιρνε. Το είδα το με μήνα, τα μάτια κύριε. μου. Το μήνα. Το μήνα. Μείνατε με το στόμα. Ρίξτε τον κύριο Μανολάκο, έμεινε με το στόμα ανοιχτό ο Χριστιανός. Εγώ εκείνο Απαράδεκτα. που είδα με τα μάτια μου ήταν ότι όταν πήγε στο αυτόφορο ο κύριος Γιαννίκος από το ΣΔΟΕ, είδα τον οδηγό του κυρίου Σφαέλου να δείχνει να προστρέχει. Πού πηγαίνανε οι άνδρες του ΣΔΟΕ, τον κύριο Γιαννίκο, να τρέχει από πίσω. Το είδα και εγώ αυτό. Ήμουν εκεί παρόν, Βασίλη. Στο κτίριο 16. Για πάμε παρακάτω. Για πάμε παρακάτω να δούμε τι κάνει. Βλέπουμε εδώ σε άλλες Συνηθίζει ο Πέρης και πηγαίνει στην Μύκονο. Ναι. Πάμε να δούμε. Τρέξτε λίγο τις κάρτες. Λίγο πιο γρήγορα αν μπορείτε παρακαλώ. Ο κύριος Γιώργος Αυτιάς, παρουσιαστής, 42.000 ευρώ, 42.005. Θέλω να συμπληρώσω κάτι. Παρακαλώ. Έμαθα ότι πήρε το βράδυ ο κύριος Αυτιάς. Ένα λεπτό. Ενημερωτικά. Θα σας δώσω το λόγο. Ο κύριος Αυτιάς έμαθα, αγαπητέ Γιώργο, δεν έχουμε κάτι μαζί σου, δεν ποινικοποιούμε το μισθό σου. Εμείς λέμε ότι μία από τις αιτίες που έπεσε έξω το Άλτερ ήταν και μεγάλη μισθή. Καλά έκανες και τους έπαιρνες. Δεν με εμφόμαστε εσένα. Τους εργοδότες σου με εμφόμαστε που έδιναν τόσα λεφτά. Καλά, ο εργοδότης πού τα έβρισκες αυτά τα λεφτά? Ορίστε για. Συνέβη το εξής. Τα 42 χιλιάρικα από ό,τι έμαθα ούτε το 1/3 δεν έπαιρνε. Δεν έπαιρνε το 1/3. Το ωράριο που δούλευε ο Αυτιάς ήταν από τις 3 τη νύχτα που πήγαινε και έφευγε στις 12 το βράδυ. Ποιος διαφωνεί, δουλευταράς ο Γιώργος. Ναι, αλλά τα λεπτά αυτά που έπαιρνε το 1/3 των χρημάτων που παίρνει, νομίζω δικαίως τα έπαιρνε. Δεν έπαιρνε. Και ένας αστυνομικός όταν θέλει να εξηχνιάσει ένα έγκλημα μπορεί να δουλέψει 4 μέρες για να μην εκτελεστεί. Εγώ βλέπω. Από ό,τι ξέρω από κοντά που τον έχω ζήσει. Όχι, μην μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Μα δεν είναι προσωπικό τον κύριο Αυτιά. Συγγνώμη λίγο, κύριε αυτή τώρα 40.000 ευρώ το μήνα. Εγώ έλεγα μήπως είναι στην πενταετία. δεν ποινικοποιώ τις αμοιβές κανενός εργαζόμενου. Είναι ιερό δικαίωμα η αμοιβή του εργαζόμενου. Άλλο λέω εγώ. Ότι κάποιοι έδιναν τόσα πολλά λεφτά και έπρεπε να σκεφτούν κάποια στιγμή και τώρα να αναλογιστούν και τις ευθύνες τους. Γι' αυτό πέσανε. Αυτοί έχουν τις ευθύνες. Εγώ βλέπω ότι ο κύριος Αυτιάς βλέπω σε μια λίστα από εδώ μπροστά μου, μηχανογραφημένη, έπαιρνε 4.500 βασικό μισθό και με δελτίο παροχής υπηρεσιών, ξέρετε κύριε συνάδελφε τι είναι το δελτίο παροχής υπηρεσιών,
συν 37.000 ευρώ. Μάλιστα. Ναι, μήπως απέφερε σωρία. Να βγει να το πει, Γιάννη. Εγώ τον Γιώργο τον Μήπως θυμάμαι. η σωρία Να δεν βγει να το πει, Γιάννη. Μην τον δικαιολογείς. Ακούστε με, σας παρακαλώ, μην κάνουμε λαϊκό Είναι δικαστήριο δυνατόν, ναι. στο μισθό κάποιου. Επαναλαμβάνω βγει και να το το πει, δεν έπαιρνα τόσα. Ένας από τους λόγους που έπεσε έξω το κανάλι ήταν όχι για τους εργαζόμενους που έπαιρναν τα λεφτά. Για τους εργοδότες που τα δώσει, ενώ δεν έρχονταν οι διαφημίσεις στο κανάλι. Ή εκτός, Τώρα, Στέφανε, τώρα. συγγνώμη. φτιάσει και σωρία διαφημίσεων στην εκπομπή. Καλώς. Συγγνώμη, Μην Γιάννη. μείνουμε εδώ. Πάμε παρακάτω. Εκτός, Στέφανε, Μα αν έτσι έπεσε έξω και η ο Ελλάδα. Δεν είναι μόνο το διευθυντής κανάλι. Και η ή- Ελλάδα. Μην το Συγγνώμη, κανάλι κύριε ξεπιτάνε Μανολάκο. παρίσταται. σοβαρό, φαινόταν στα χαρτιά ότι ο κύριος Αυτιάς, η κυρία Νικολούλη και ο κύριος Χαρδαβέλας, που είναι συνταξιούχος, εκτός εάν δεν παίρναν τόσα πολλά λεφτά και κάποιοι διευθύνοντες σύμβουλοι δηλώναν ότι τα έπαιρνε ο Χαρδαβέλας και ο κύριος Αυτιάς και τα βάζαν στην τσέπη τους. Βασίλη, εγώ δεν μπορώ να πω κάτι τέτοιο. Λέω, ρωτάω. Θίγονται, ας βγουν, έχουν site μερικοί και πρόσβαση να βγουν να τα δημοσιοποιήσουν ή εδώ. Αν θέλετε και εδώ. Πάμε παρακάτω, παρακαλώ. Να τρέξουμε λίγο γρήγορα. Επόμενος μισθός, ο κ. Χαρδαβέλας, 31.666. Παρουσίασε 2 εκπομπές στο Για το Άλμα. διάστημα, αν υπάρχουν άνθρωποι ή υπεράνθρωποι ή φαντάσματα στο διάστημα, αξιόλογος συνάδελφος ρεπόρτερ, Γιατί να το... για μια εκπομπή χωρίς μοντάζ, στο Alter θα μου επιτρέψει να σας πω, στο budget το οικονομικό των εκπομπών του δεν ήταν για αυτά τα λεφτά. Μάλιστα. Για να μαζεύει τη μία ομίγυρη με κάτι γυρολόγους και να συζητάνε αν από στο διάστημα πέφτουν τα πέτρες στη ούφο. γη και τα ούφο. Δεν θέλω να Σε κρίνω παρακαλώ τη τώρα. δουλειά του συναδέλφου. Σε παρακαλώ Πάμε τώρα. παρακάτω. Άλλες... τρέξτε ρε παιδιά, τρέξτε λίγο να προλάβουμε. Θα τα παίξουμε όλα. Τι άλλο έχουμε παρακάτω, ποια άλλη αμοιβή έχουμε. Η κυρία Ουρανία Δάτσου Ματαφιά, 14.805, κοντά στα 15.000. Έχω συνεργαστεί με την κυρία Ματαφιά. Νομίζω ότι είναι υπερβολικός ο μισθός της για την προσφορά της στο κανάλι. Το θέμα δεν είναι στην ίδια που τα έπαιρνε, καλά έκανε και τα έπαιρνε μαγκιά της. Είναι στον κύριο Γιαννίκο που της τα έδινε και αναρωτιόμαστε, οι εκπομπές που έκανε η κυρία Ματαφιά έφερναν διαφημίσεις στο κανάλι. Που ζητάει από τους εργαζόμενους. Ο κύριος Κουρής να βγει να μιλήσει δημόσια. Ο κύριος Κουρής που ζητάει από τους εργαζόμενους Έτσι. να Πρέπει ανοίξουν να το βγει ο κανάλι. Κουρής και να Συγγνώμη, τοποθετηθεί. Ιωάννη, συγγνώμη. Ο κύριος Κουρής που ζητάει από τους εργαζόμενους που έχουν κλείσει το σταθμό να τον ανοίξουν και τους ζητάει να βάλουν πλάτη, να καλέσει τον κύριο Αυτιά, τον κύριο Χαρδαβέλα, την κυρία Νικολούλη, τόσα εκατομμύρια που οικονομήσαν τόσα χρόνια, να τους καλέσει λοιπόν για να δρομολογήσει, να πάει το κανάλι να ξεκινήσει, να δουλέψουν αυτοί τζάμπα για κάνα χρόνο, 2 χρόνια, όσο αντέξουν και αυτοί, γιατί αυτοί έχουν βγάλει τόσα λεφτά και για τα δισέγγονά τους. Και όχι να ζητάει από τους χαμηλόμισθους πλάτη. Μάλιστα. Πρέπει να βγει ο Κουρής Πάμε να παρακάτω. τοποθετηθεί. Να βγει. Μας το έχει Να- Προϊστάμενος πολιτικού ρεπορτάζ σχολιαστής. Η κυρία Κάτια Μακρύ, 859, σχολιάστρια του Κεντρικού Δελτίου Ειδήσεων. Ο κύριος Χρήστος Κόνστας, 4.458 για να μας μεταφέρει το τι λένε οι τραπεζίτες και το πόσο καλά θα πηγαίνει το μνημόνιο. Κύριε Κόνστα, σε αυτόν τον δημοσιογράφο, αυτόν μπορώ να τον κρίνω. Τράγκα- Μπορώ να τον κρίνω. Τράγκα- Ο κύριος Γιώργος Φιλιππάκης, μπροστάρι στις κινητοποιήσεις των εργαζόμενων του Άλτερ, 5.500 ευρώ περίπου, και αστυνομικός συντάκτης και συνδικαλιστής. Πολλοί λένε ότι άνοιξε και την πόρτα για να μπει το πάμε στο κανάλι. Εγώ αυτό δεν το Και έχω από τις πληροφορηθεί. λίστες, Η κυρία συγγνώμη που το Μέιλ λέω. Σινιόρη, παρουσιάστρια του καιρού, 3.841,80 ευρώ. 3.800. Έκανε και άλλα πράγματα κυρία Σινιόρη στο κανάλι για να παίρνει 4.000 περίπου. Ερώτημα θέτω. Η κυρία Τριφίδου, 4.000. Έκανε και άλλα πράγματα κυρία Τριφίδου στο κανάλι για να παίρνει τόσα λεφτά. Ποια η προσφορά της κυρίας Τριφίδου και της κυρίας Σινιόρη. Μόνο το σεβασμό που έχω και μόλι τη συμπάθεια στο πρόσωπό τους. Δεν φταίνε αυτοί. Ο κύριος Λιμνιός, 4.245. Η κυρία Κουσκουρή, 3.389 ευρώ. Την ώρα που οι ρεπόρτερς του Δελτίου Ειδήσεων, όπως προκύπτει από τη λίστα, παίρνανε από 1.500 έως 2.000 Ο ευρώ. κύριος Παπούλιας, 4.083 ευρώ για να κάθεται σε ένα πάνελ. Σαν Για τραπέζι. όνομα του Θεού και της Παναγίας. Παναλαμβάνω, δεν φταίνε αυτοί που τα παίρνανε. Δεν ποινικοποιώ τους μισθούς των εργαζομένων. Φταίνε αυτοί που τα δίνανε.
Η κυρία Οικονόμου Ευτυχία, παραγωγός ειδήσεων, 3.606 ευρώ. Καλά, ποια είναι αυτή η κυρία Οικονόμου? Η κυρία Οικονόμου που την ήξερα ήταν μια πολύ όμορφη κοπέλα. Πληρώνεται και η ομορφιά στα κανάλια? Ερώτημα. Ίσως μόνο αυτή. Χωρίς καμία δόση κακίας. Πάμε παρακάτω. Όχι, αυτά έχουμε. Λοιπόν, εγώ σας δηλώνω ένα πράγμα, επειδή τελειώσαμε. Με ξαναρωτάνε εδώ πέρα. Ο κύριος Χατζηνικολάου πόσα έπαιρνε? Είναι πράγματι απλήρωτος ένα χρόνο? Από αυτά που έχει ανακοινώσει ο ίδιος είναι απλήρωτος. Ο Τράγκας. Ο κύριος Τράγκας, τις πληροφορίες που έχω είναι ότι έπαιρνε γύρω στις 20 με 25.000 ευρώ. Μα κάποιοι αδυνατούν να καταλάβουν ότι ειδικά ο κύριος Χατζηνικολάου είναι ξεχωριστή περίπτωση. Πώς θα γίνει, ρε παιδιά, αφού είναι σαν μια μεγάλη ακριβή μεταγραφή? Δεν τον επέβαλε κανείς, τον παρακάλεσαν τον άνθρωπο να έρθει την περίοδο που το κανάλι Παιδιά, και τι είναι ο Χατζηνικολάου? Εγώ τον είχα στην ΟΝΕΔ. Τώρα κύριε Μανολάκο, Για 2 λεπτά.